Φιλοξενούμε σήμερα στην παρέα μας και στην κάμερα της ιστοσελίδας Αγαπώ την Αύπαχτο ένα νέο παιδί του Επάχτου, έναν βιοπαλαιστή. Φιλοξενούμε τον Σταύρο Λέτσα, που κατέρχεται σε αυτές τις αυτοδιοικητικές εκλογές σαν υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος με το ψηφοδέλτιο του Τάκη Λουκόπουλου Ενωτική Πρωτοβουλία. Φίλε συνδημότη Σταύρο, καλώς ήρθες στη φιλόξενη συχνότητα της ιστοσελίδας. Ο Σταύρος Λέτσας είναι ένας νέος άνθρωπος με ισχυρή παρουσία στο κοινωνικό και επαγγελματικό γίγνεσθε του τόπου μας. Κατέρχεται σε αυτές τις εκλογές σαν υποψήφιος στο πλευρό του πρώην Δημάρχου Τάκη Λουκόπουλου, κοινήν υποψηφίου. Αγαπητέ Σταύρο, καλώς ήρθες στην παρέα μας. Πες μας δύο λόγια για σένα, για να σε γνωρίσουν και οι φίλοι αναγνώστες, κι αν είναι η πρώτη φορά που ασχολείσαι ή θες να ασχοληθείς ενεργά με τα κοινά. Καταρχήν, γεια σου Γιώργο, θα με επιτρέψεις να μιλάμε στο ελληνικό, δυνάμει της μεγάλης και μακρόχρονης φιλίας που διατηρούμε. Όσον αφορά τώρα την απόφασή μου να κατέβω με τα κοινά, σημαντικό ρόλο έπαιξε η προσωπικότητα του Τάκη του Λουκόπουλου με την Ενωτική Πρωτοβουλία, που όταν μου έγινε πρόταση δεν το σκέφτηκα καν. Εμπιστεύομαι τον Τάκη του Λουκόπουλου για την προσωπικότητά του, όπως σας είπα, αλλά και για την αφιλοκέρδειά του, το ήθος του και γενικά την αληθινή αγάπη που τον διέπει για τον τόπο μας. Προσέφερε μεγάλο έργο ο Τάκης στην προηγούμενη θητεία του και νομίζω ότι αυτός θα είναι ο μόνος ικανός που μπορεί αυτό το έργο να το συνεχίσει και να το βγάλει εις πέρας. Σταύρο, πώς βλέπεις και το πολιτικό κλίμα στην πόλη μας, αλλά και εν γέννη την ανταπόκριση του κόσμου σε αυτή την προεκλογική περίοδο? Υπάρχει θετικό κλίμα μέσα στη δική σας παράταξη? Το κλίμα καταρχάς γενικά στην πόλη είναι ενδιαφέρον, δηλαδή ο κόσμος ενδιαφέρεται για τα κοινά και βλέπω ότι γίνονται ένα είδος συσπυρώσεις από τους συνδυασμούς. Στη δικιά μας την παράταξη θετικό είναι το κλίμα, είναι πολύ ευνοϊκό γιατί όλοι προσπαθούμε για το θετικό αποτέλεσμα, για την νίκη αυτών των εκλογών της 8 του Οκτώβρη, για να δούμε μια καλύτερη Αύπαχτο. Και να περάσω σε μια διαφορετική ερώτηση, να πάμε στα 4 χρόνια θητείας στο Δήμο του Βασίλη Γκίζα. Τι πιστεύεις εσύ ότι έγινε αυτή την τετραετία? Ο Δήμαρχος με τους συνεργάτες του ωφέλησαν ή ζημίωσαν τον τόπο μας? Γενικώς, Γιώργο μου, αν εξαιρέσουμε τη θητεία την προηγούμενη του κύριου Λουκόπουλου, η πόλη αυτή είναι άτυχη από τους δημάρχους που περάσανε. Υπάρχει μια συντήρηση μιας κατάστασης, πέρα από τις φυσικές ομορφιές που έχει σαν πόλη, δεν προσέφεραν τίποτα ουσιαστικό. Αν αναλογιστούμε μόνο ότι μετά τον Αστακό, τον Μπάλερο, η Βόνιτσα κάνει τώρα αγκυροβόλιο και εμείς απετάξαμε και ρίξαμε στα σκουπίδια τα χρήματα τα οποία είχαν βγει από κονδύλια επιθητείας του Λουκόπουλου. Νομίζω Μαρίνα φτιάχνει η Βόνιτσα, δηλαδή κάτι ανώτερο από αγκυροβόλιο. Ακριβώς, ακριβώς. Και είναι τώρα εμείς σε 2 ώρες από την Αθήνα, μεταξύ 2 μεγάλων ιστορικών περιοχών και αρχαιολογικών περιοχών, τα Ολύμπια και τους Δελφούς, δεν μπορούμε να εκμεταλλευτούμε αυτό το γκόμβο που έχουμε και να γίνει τουριστικός προορισμός στην πόλη μας. Η Δημοτική Αρχή Γκίζα και οι συνεργάτες τους, πιστεύεις ότι έπραξαν σωστά το καθήκον τους και ήταν σωστοί στις υποχρεώσεις τους αυτά τα 4 χρόνια που κυβέρνησαν το Δήμο? Κοιτάξτε, όλοι κρινόμαστε από το αποτελέσματος. Η προηγούμενη Δημοτική Αρχή για μένα απλά ήταν ένας συντηρητισμός. Δεν προσέφερε ουσιαστικά έργα, τίποτα. Απλά τι κάνανε, συντηρούσαν μια κατάσταση. Συνεχίζοντας πάλι στα προβλήματα τα οποία διαχρονικά τα συνέχισαν και δεν έδωσαν λύση η προηγούμενη Δημοτική Αρχή, είναι ο κακός τρόπος εκτέλεσης των όποιων έργων γίνεται,
μέσα στο καλοκαίρι, μεσούσεις δηλαδή της τουριστικής περίοδου, να γίνεται ένα κουμφούζιο. Είναι αδιανόητο, π.χ. ας πούμε, το λεωφορείο του κτέλ αστικού να κάνει δρομολόγιο μέσα στην πόλη με ένα άτομο μεταφέροντας και να γίνεται ένα κουμφούζιο, να περάσει στην πόλη από τη μία άκρη στην άλλη, να θέλει 45 λεπτά. Μετά υπάρχει η κατασκευή που γίνεται στα έργα που χρονοτριβούν. Η αγανάκτηση των πολιτών είναι μεγάλη, λειτουργικότητα των έργων δεν υπάρχει, οι πλάκες είναι πολύ λάθος τοποθετημένες, είναι πολλά τα προβλήματα και το μεγάλο φυσικά πρόβλημα, το αμοιάντο, το οποίο δεν δόθηκε λύση, χαθήκαν και εκεί τα κονδύλια, μαζί με τα κονδύλια της Μαρίνας και πάει λέγοντας. Δηλαδή είναι ένας ατελείωτος κατάλογος προβλημάτων. Μια τουριστική πόλη που μάλλον επαγγέλλονται οι διοικούντες ότι είναι τουριστική πόλη, δεν θα έπρεπε να μην έχει πρόβλημα στα πάρκινγκ για τους ξένους που έρχονται, δεν θα έπρεπε να είναι πιο λειτουργική στην κυκλοφορία της, να μπορεί ο ξένος, ο επισκέπτης να βρίσκει ένα πάρκινγκ να βάλει το αυτοκίνητό του? Αυτό είναι ένα μεγάλο κεφάλαιο, Γιώργο μου, και ένα μεγάλο πρόβλημα στο οποίο δεν δώσανε καθόλου συνέχεια για χώρους στάθμευσης. Αντιθέτως, κλείνοντας οι δρόμοι, αφαιρεθήκανε χώροι στάθμευσης και φέτος ειδικά ήταν το φοβερό αυτό θέαμα να μην υπάρχει να παρκάρει πουθενά κανείς, υπάρχοντας βέβαια και το μόνιμο πρόβλημα των πιλετών στις πολυκατοικίες. Και σε αυτό πάλι είναι ένα άλλο θέμα που πρέπει να δοθεί λύση. Αλλά υπάρχουν τόσο πολλά οξυμένα θέματα τα οποία δεν τα ακουμπάνε καθόλου και απλά θέμα διαδικαστικής φύσεως ασχολούνται. Με γιορτές, με πανηγύρια και τα συναφή. Λοιπόν, έτσι δεν λύνονται τα πράγματα και δεν μπορεί να γίνει τουριστικός προορισμός η πόλη αν δεν γίνουν έργα υποδομής. Να μπορείς να κρατήσεις τον τουρίστα 2 και 3 μέρες εδώ και να τον απασχολήσεις. Κλείνοντας αυτή την σύντομη συνέντευξη γνωριμίας και αφού σε ευχαριστήσουμε, να ρωτήσω αν έχεις κάτι άλλο να προσθέσεις. Θα προσθέσω κάτι, Γιώργο μου, ακόμα, το οποίο νομίζω κατά τα μένα είναι σημαντικό. Εγώ κατεβαίνω στο τοπικό συμβούλιο της πόλης και το μέλημά μας είναι, σαν ομάδα που θα εργαστούμε, να λύνουμε προβλήματα γειτονιάς. Θα ξεκινήσουμε από εκεί, γιατί τα προβλήματα πλέον χρονίζουν, έχουν συσσωρευτεί και η αδιαφορία της αρχής είναι μεγάλη. Δεν μπορεί να σπάει ένας αγωγός σήμερα και να έρχεται μετά από 7 μέρες και το νερό να τρέχει κάτω στο γρίποπο. Λοιπόν, αυτά τα πράγματα είναι αδιανόητα. Λύνουμε μικρά για να φτάσουμε στα μεγάλα. Τέλος, σου ευχόμαστε καλή επιτυχία, Σταύρο, και ατομική και συνολικά βέβαια. Έχω μια μεγαλύτερη ευαισθησία, Γιώργο, να κλείσω κι εγώ έτσι, επειδή στον χώρο ειδικά του αθλητισμού και του πολιτισμού είμαι πάνω από 30 χρόνια και με πονάει να βλέπω αυτό το πράγμα, αφού έχουμε τις δυνατότητες, να μην μπορούν να υλοποιήσουμε 5 απλά πράγματα τα οποία δεν θέλουν πολύ μυαλό, λίγη φαντασία και λίγη βούληση. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ και εγώ, Γιώργο, ευχαριστώ.